σακαφλιάς. Το τραγούδι αυτό λέγεται σεξ με το σακαφλιά. Ένα, δύο και... Κάνε σεξ κορίτσι μου, η ζωή μας είναι λίγη. Ο Θεός μας κάνει συμφώνο με τη ζωή που κάποτε όμως λίγη. Τι θα πάθεις? Θα σου πέσει η υπόλοιψη, θα σου πέσει η μέση ή θα σηκώσει βάρη? Απλά θα κάνεις για λίγο πιο ευτυχισμένο ένα παλικάρι. Προτίμησε εμένα που κατέχω εμπειρία κι όμως είμαι άβγαλτο παιδί, να σε κάνω να νιώσεις αυτό που όλοι λένε ειδονή. Μαζί μου αν κοιμάσαι, γλυκά θα σε φυλάω, γλυκά θα σε χαϊδεύω και γλυκά θα σε... Θέλεις να τα πλέξεις με μένα που με ξέρουν και όλοι με λένε μάγκα, ή θες να πλέξεις να τρέξεις με κάποιον που όλοι το ξέρουν και το λένε τικιτζάγκα? Εδώ είναι που σε θέλω, εφίσησε την προσοχή και ως άρχισε την πάρτι σου ρίχνε ένα τι κάθεσαι λοιπόν, τι άλλο περιμένεις? Τώρα που με ξέρεις τρέχα γιατί είσαι προφθαίνεις. Έλα βρες με λοιπόν και πες μου σ' σ' αγαπώ. Και άμα το θες πραγματικά όλο το βράδυ, εγώ θα σε... Τώρα που με γνώρισες, εγώ θα είμαι ο πόδος, εγώ και η ουσία. Και αν δεν με συναντήσεις να μου κλείσεις ραντεβού να σε... Όλη η ζωή σου θα είναι μία μαλακία. Αυτά λοιπόν σου είπα και τώρα σε αφήνω. Είμαι εντάξει με την πάρτι σου και τώρα δεν μα θα σε περιμένω το βράδυ να με πάρεις, να δεις ότι το είμαι σακαφλιά σου, τι με και Πάρε τηλέφωνο. Πάρε τώρα. Μωρό μου, σε περιμένω.